Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε μία βάση δεδομένων SQLite. Ανοίγοντας το dbeaver, που είναι το λογισμικό διαχείρισης βάσης δεδομένων, πηγαίνουμε File, New, ανοίγει αυτή η πρώτη οθόνη του New και επιλέγουμε Database Connection. Στη συνέχεια επιλέγουμε Next και από όλες τις δυνατές βάσεις δεδομένων ή αλλιώς συστήματα διαχείρισης βάσεων δεδομένων, διαλέγουμε αυτό που γράφει SQLite με το φιλαράκι. Μπορεί να μην είναι το πρώτο που εμφανίζεται αριστερά, μπορούμε να σκρολάρουμε προς τα κάτω, είτε να το αναζητήσουμε εδώ πέρα ως SQLite. Αφού το επιλέξουμε, έχει γίνει μπλε το περίγραμμά του, πατάμε Next. Σε αυτή την οθόνη κάποιες φορές μπορεί να έχει μικρύνει και δίπλα στο κουμπί Open να μην φαίνεται ότι υπάρχει το κουμπί Create. Πηγαίνετε στην άκρη, γίνεται έτσι δύο βέλη, το ένα αριστερά και το άλλο προς τα δεξιά, πάνω στην ίδια συνεχόμενη γραμμή. Πατάτε, κρατάτε το αριστερό πλήκτρο του ποντικού και το τραβάτε να μεγαλώσει μέχρι να φανεί το Create. Και πατάμε Create. Σε αυτό το σημείο θα πρέπει να δώσετε ένα σημείο που θα μπορείτε να γράψετε και να αποθηκεύσετε την βάση δεδομένων σας. Η βάση δεδομένων SQLite είναι ένα και μοναδικό αρχείο. Θα πρέπει να το ονομάσετε αυτό με κάποιους λατινικούς χαρακτήρες, αριθμούς, χωρίς κενά. Εάν θέλετε να διαχωρίσετε λέξεις, θα πρέπει να χρησιμοποιήσετε παύλα ή κάτω παύλα. Για παράδειγμα, test underscore show create, για να πω ότι κάνω μία δοκιμή για να δείξω δημιουργία database. Δεν έχει καμία σημασία αν θα βάλω underscore ή αν θα βάλω παύλα, οτιδήποτε και με όποια σειρά. Θα μπορούσα το όνομα αυτό να είναι και εντελώς κολλητά. Μία τέτοια συνθήκη είναι αρκετές φορές κάτι τέτοιο και είναι και πάρα πολύ ωραίο. Οπότε θα διατηρήσω αυτό το όνομα, θα αποθηκεύσω κάπου που έχω δικαίωμα να αποθηκεύσω και θα συνεχίσω μόλις έχω κάνει όλο αυτό, θα πατήσω Finish. Αμέσως θα δω εδώ αριστερά στο dbeaver ότι έχει δημιουργηθεί κάτι με στο ίδιο το σύμβολο της SQLite που γράφει το όνομα που εγώ έβαλα. Μπορώ να κάνω δεξί κλικ και να κάνω connect και εμφανίζεται αυτό το πράσινο τετραγωνάκι με το άσπρο check. Κάνω δεξί κλικ, disconnect, δεξί κλικ, connect και δεξί κλικ, reconnect. Και αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Το reconnect επιτυχάνεται είτε με το δεξί κλικ και αυτόν τον τρόπο, είτε με το F5 που ουσιαστικά είναι το refresh, αλλά refresh του reconnect. Εδώ λοιπόν ολοκληρώσαμε το βίντεο μας που έχει να κάνει με τη δημιουργία της βάσης δεδομένων.